Είσαι όμορφη, το ξέρεις, δεν το κρύβεις. Μπαίνεις στο χώρο και αμέσως ξεχωρίζεις. Δεν είναι φωνή, δεν είναι στυλ. Είναι ο τρόπος που κρατάς το προφίλ. Η κίνηση σου γράφει πάνω στο ρυθμό. Κάθε σου βήμα ανεβάζει παλμός. Και πού είσαι? Στο Άβρακα Κάβρα, Πετρακογιώργη. Έχει τίποτα, κάποια καλή εδώ, τίποτα? Ελένη Δασκαλάκη, εκεί, στο top. Και Στέλλα. Τρακάκι. Α, με yes, με yes. Φτάνει τώρα. Φτάνει τώρα γιατί φεύγεις? Όχι, όχι, όχι. Θέλω να πας μέχρι εκεί και να γυρίσεις, να δω. Θέλω να δω μπρος και πίσω. Ναι. Εντάξει, εντάξει, δεν έχω λόγια. Πολύ καλή δουλειά, μπράβο. Με yes, με yes. Ευχαριστούμε, Ελένη.